μετρώ αυτά. Απίσω είναι η μεγάλη αίθουσα της Συνόδου και εδώ είναι το συνοδικό. Ελάτε. Η Αρχιεπισκοπή είναι από το 1959-60. Οι Αρχιεπίσκοποι που βλέπετε τα ποτρέτα είναι από τον 15ο αιώνα μέχρι σήμερα. Η ηχογραφία εδώ έγινε πρόσφατα επί Χρυσοστόμου του Δευτέρου. Είναι η δέηση, όπως καταλαβαίνουμε, και οι δύο Απόστολοι, ο Παύλος και ο Βαρνάβας, οι οποίοι ήρθαν το 45 μετά Χριστόν από τη Σελεύκια της Αντιόχειας, της Συρίας, ήρθαν στη Σαλαμίνα και από εκεί κήρυξαν σε όλη την Κύπρο. Και όχι απλά το κήρυγμα, η βάπτιση των χριστιανών, αλλά η χειροτονία κατά τόπους επισκόπου. Αυτός είναι ο επίσημος χώρος, όπως λέτε εσείς στην Ελλάδα, η αίθουσα του θρόνου. Έτσι. Και βλέπετε όλη την ιστορία στα πρόσωπα των αρχιεπισκόπων που πέρασαν. Ένας πολύ γνωστός αρχιεπίσκοπος είναι ο Εθνομάχητας Κυπριανός. Με την 9η Ιουλίου 1821, η σχέση του με την Ελλάδα, με την Ελληνική Επανάσταση και όλο εκείνο το θέμα το οποίο έφερε στην Κύπρο τις σφαγές, τους απαχωρισμούς του Αρχιεπισκόπου, των Μητροπολιτών και όλων των προχώρων του νησιού. 9η Ιουλίου 1821. Εδώ ένας σπουδαίος αρχιεπίσκοπος είναι ο Σοφρόνιος, ο οποίος, όπως είναι εδώ εμπεδημένος, τέλος του Τουρκοκρατίας, αρχές Αγγλοκρατίας, 1865-1900, δέχεται τους Άγγλους και μετά πηγαίνει και στην Αγγλία να δει τη Βασίλισσα, όπως είναι εδώ εμπεδημένος. Λοιπόν, αν έχετε εδώ κάποια ερώτηση να μου κάνετε, βέβαια ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, ο Λεόντιος, ο οποίος 14 χρόνια τοποτηρητής, μόνος του στην Κύπρο, διώξανε τους επισκόπους οι Άγγλοι. Ο Μακάριος, ο δεύτερος, ο από Κυρηνίας, είναι εξόριστος στην Αθήνα, έρχεται, γίνεται αρχιεπίσκοπος 2 χρόνια, 48-50, και το 60-77 ο Μακάριος ο Τρίτος και μετά ο Χρυσόστομος. Μια άλλη προσωπικότητα είναι ο Χρύσανθος, τον εγγάμο αρχιεπισκόπο, ο οποίος ίδρυσε πάρα πολλά μοναστήρια και πολλές εκδόσεις αγιολογικών βιβλίων και τελειών. Ίσως βλέπουμε την έβραση τον 15ο αιώνα, την έβραση του Λιψάνου στη Σαλαμίνα, στα κατεχόμενα. Πήγε ο Ανθέμιος ο Αρχιεπίσκοπος στο Ζήνωνα τον Αυτοκράτορα, που έδωσε το Ευαγγέλιο το οποίο βρήκε στο στήθος του Αποστόλου Βαρνάβα και του έδωσε τα γνωστά προνόμια, τιμητικά δώρα, να υπογράφει με κόκκινο μελάνι, να φοράει πορφυρό μανδύα και να κρατάει σκύπτρο αυτοκρατορικό. Αντί τη συνηθισμένη πατερίτσα, βεβαίως, η Εκκλησία της Κύπρου ήταν ήδη εκ των προτέρων ανεξάρτητη και αυτοκέφαλη και η αξία της βεβαίως είναι η Αγία της. Ο Άγιος Λάζαρος, ο Άγιος Θεόδωρος Κυρηνίας, ο Άγιος Νεόφυτος, ο Άγιος στην Πάφο και τε πάει. Ωραία. Ο Άγιος Αναστάσιος στην Περιστερονοπηγή, οι νεομάρτυρες, Ιωάννης Γεώργιος Νεομάρτυρας, ο Μιχαήλ και βέβαια ο Φιλούμενος πρόσφατα στη Σαμάρια το 79, ο Άγιος Πολύδωρος, η κάρα του Αγίου Πολυδώρου, την φέραμε από τη Μικρά Ασία και είναι στην Αγία Κατερίνη στην Πλάτα, στην Αθήνα. Βέβαια ο Άγιος Επιφάνιος Κύπρου, Σαλαμίνος, οι επίσκοποι Ταμασού που θα πάτε, οι επίσκοποι Πάθου, Πανάρετος, Αρίστον, Αρσινόης, πάνω από τον Αγάμα, Σόλων στην περιοχή Μητροπόλεως Μόρφου, ο Θύρσος Καρπασίας και ο Ιωάννης ο Ελεήμων, ο Αλεξανδρίας, από την Αμαθούντα της Κύπρου, στη Λεμεσό που βρίσκεστε. Λοιπόν, απλά έτσι μια εμπειρία, αυτό εγγραφήθηκε επί Χρυσοστόμου του Δευτέρου, το παρεκκλήσι υπάρχει από την εποχή που ήταν ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, εδώ ερχόταν και προσευχόταν, και ότι πίσω ακριβώς είναι το διαμέρισμα που έμενε. Απλώς μέχρι που να μας τηλεφωνήσει ο διάκονος, εκμεταλλεύομαι το χρόνο. Σας κουράζω λίγο, αλλά αυτά είναι καλό να τα πει. Γιατί είναι στενοχωρημένος ο Ανθέμιος, διότι την εποχή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας η Κύπρος, η νήσος Κύπρος, υπάγεται στην Αιώα, στην Ανατολή, στον έπαρχο της Ανατολής που είχε έδρα την Αντιόχεια. Και θέλανε, αφού διοικείται από τον Βυζαντινό έπαρχο που βρίσκεται στην Ανατολή, στην Αντιόχεια, θέλανε και εκκλησιαστικά. Στενοχωρημένος λοιπόν ο Ανθέμιος,
εμφανίζεται ο Άγιος Βαρνάβας και πάει στη Σαλαμίνα και βρίσκει το Ιερό Λείψανο και θέλετε να προσχωρήσετε μέσα, να ανοίξω. Του Αποστόλου Παύλο και Βαρνάβα, βάσει του 13ου κεφαλαίου των πράξεων των Αποστόλων, όπου είναι και η χρυσή σελίδα τη Εκκλησία, εκεί γίνονται χριστιανοί, ευαγγελίζονται τον λόγο του Θεού. Ο οίκος του Βαρνάβα όλο είναι αφιερωμένο στην Εκκλησία. Απλώ να πω ότι η αδελφή του Μαρία είναι αυτή που έχει το υπερόνο, το οποίο έγινε ο μυστικός ύμνος και όλα τα μεγάλα αυτά μυστήρια. Ο ιός της Μαρίας είναι ο Μάρκος ο Ευαγγελιστής, ο ανεψιός Βαρνάβας, ο Βαρνάβα όπως καταγράφεται. Ενώ ο αδελφός του Βαρνάβα, ο Αριστόβουλος, έγινε, όπως γράφουν πάλι τα κείμενα, νυφεύθη την κόρη του Αποστόλου Πέτρου, την Πετρονίλα. Και αυτόν ήταν οι πρώτοι φωτιστές των Ιρλανδών και των Βρετανών. Όπως επίσης και ένας τελευταίος συγγενής, ο Μνάσον, που καταγράφει το όνομα του στις πράξεις, Μνάσον είναι την αρχαίο μαθητή Κυπρίο, που γράφουν οι πράξεις, και αυτός ανήκε στον οίκο του Βαρνάβα. Και εδώ έχουμε το, θα σας τα υποδείξω αλλού, αν έχετε δει τα ονόμια της Εκκλησίας, υποκερατέα κάτω από μια χαρουπιά στη Σαλαμίνα, στον τόπο των λεγόμενων Υγείας. Εκεί βρέθηκε το λείψανο του Αποστόλου Βαρνάβα. Προηγουμένως, βλέπετε την κάτω παράσταση, εμφανίζεται στον ύπνο του Ανθεμίου Απόστολος και του λέει: «Είναι αντί συνέβεσαι σου το πρόσωπο», λέει στον Αρχιεπίσκοπο, γιατί είσαι κατσοπιασμένος. Και λέει: «Επειδή προσπαθούν οι Αντιοχείς να υποτάξουν την Εκκλησία σου. Πού πείσει κακό, διεμού υπερασπίζοντό σου. Δεν θα πάθεις κακό, εγώ θα σε υπερασπιστώ», όπως και έγινε. Θα πας στον τόπο της Υγείας, θα βρεις το λείψανό μου, το οποίο βρήκε, και επί του στήθους βρήκε αντίγραφο, ιδιόχειρο από το χέρι του Βαρνάβα, το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Αυτά τα πήρε στην Κωνσταντινούπολη ο Αρχιεπίσκοπος, εκεί έγινε δημόσιος σύλλογος και επαναβεβαίωσε τα κεκτημένα προνόμια του Κύπρου. Ότι η Κύπρος έχει αυτοκέφαλον εκκλησία, αλλά επίσης έδωσε και τα θρυλούμενα προνόμια ότι ο Κύπρου αντί της κτηματορικής ράβδου που φέρει αυτό το μέλλον των Σκύφτων, το μήλο που λέει ο πρώτος στην Κύπρο, το αυτοκρατορικό τροποντινά με τον οικοποιόν σταυρό επί της υδρογείου σφαίρας, υπογράφει διακίνα Μάριος, κόκκινο μελάνι και φέρει αυτοκρατορικό κόκκινο Μανδύα. Αυτά τα δυστυχία. Ευχαριστούμε πολύ, Άγιε. Καλά. Αν θέλετε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Εδώ έχουμε τώρα τον Άγιο Σπυρίδωνα, βέβαια, ένα μεγάλο Άγιο της Κύπρου, ή το πιο σωστό Σφυρίδων. Νομίζω στην Κέρκυρα τον ονομάζουν και Σφυρίδων, επειδή στο κεφάλι του φορούσε αυτό το καπελάκι από σφυρίδα, πλεκτό από φιλικό φύλλο. Η κατάλληλος ήταν αυτό που πίζουν το χαλούμι, το τυρί Κύπρη, ήταν βοσκός ο Άγιος Σπυρίδων. Ή πιο σωστά, βέβαια, είναι ο κονικός κούφος που έφεραν οι κινηράδες, οι αρχιερείς του Κινήρα της Αφροδίτης, που είναι και περνά και στη χριστιανική εποχή. Αυτά περί του Αγίου Σπυρίδων, το οποίο τάχος βέβαια είναι κατεχόμενο σήμερα στην Τρίτη. Ας πούμε, αλλάζει ένας Μητροπολίτης, εκείνος ο καινούργιος που θα μπει θα πάει στη θέση του. Η ιεραρχία δεν είναι με ημερομηνία χειροτονίας, αλλά με την τάξη του θρόνου. Πάντα θα είναι υπάρχει. Είχαμε την ευλογία αυτές τις μέρες να δούμε αρκετά προσκυνήματα και συνεχίζουμε και σήμερα και αύριο. Είμαστε από τη Δευτέρα πρωτοχρονιάτος και χαιρόμαστε πάρα πολύ της φιλοξενίας. Το γραφείο λειτουργεί πάρα πολύ όμορφα του τουρισμού του θρησκευτικού. Ο Πάτερ Νεκτάριος είναι ενθουσιασμένος με τη δράση την οποία
παρουσιάζει. Ο Άγγελος ο Αρίας έδωσε στο παλαιό τηλέφωνό μας, όλοι πάντως μας έχουν ειδοποιήσει τι ώρα μας περιμένουν με πάρα πολύ καλή διάθεση και χαιρόμαστε πάρα πολύ της φιλοξενίας και της αγάπης μας. Και εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε, ιδιαίτερα αυτές τις μέρες που είναι για μας θλιβερές επέτειες. Για το τα 50 χρόνια που συμπληρώνουμε. Πολύ ωραίες επιδόσεις σας που διάβασα στη Ροφέα. Πολύ ωραία λέει, θα το θαυμάσετε. Τι ωραία, λέμε εκεί να Οδυνηρά, αλλά είναι σημαντικά το ότι τα λέει το σωματουργείο του κόσμου. Σας εκκέρασαν κάτι? Κέρανε στην αρχή κάτι και βέβαια θα βγαίνουμε και ξανά. Νομίζω ένα καφεδάκι ζητήσατε, πώς είναι το καφεδάκι σας. Τι πάρω την... Πάρω. Επομένως, θα είδετε εδώ και τα καλά μας και τα κακά μας. Μπορεί να είδετε κάποιους δρόμους καλούς, κάποια σπίτια καλά, αλλά είδετε και τα κακά μας, τα κακά της κατοχής και ότι ό,τι και να κάνουμε, ουσιαστικά χτίσουμε πάνω στην άμμο. Αύριο να γίνει μια κακή λύση του προβλήματος μας, μια ξανά έφοδος των Τούρκων. Δεν έχουμε προς το παρόν ακόμα την δυνατότητα να αμυνθούμε αποτελεσματικά. Γι' αυτό όποτε έρθουν φιλοξενούμενοι μας είτε από την Ελλάδα είτε και από όλο τον άλλο κόσμο, κυρίως ο ελληνισμός βέβαια της διασποράς, ζητούμε την βοήθεια τους. Είναι διπλή βοήθεια και προσευχές προς τον Θεό για να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε αυτή την πολύχρονη δοκιμασία, αλλά και όπου μπορείτε, όπου υπάρχουν κέντρα λήψης αποφάσεων, βουλευτές, άλλοι άνθρωποι που να έχουν κάποια εξουσία, τύπους σας ανθρώπους στην Αμερική, στην Αγγλία κλπ. Να μην σταματήσετε να λέτε για την Κύπρο, ότι ένα τμήμα του έθνους, του ελληνισμού, πάσχει, κινδυνεύει τον έσχατο των κινδύνων, τον κίνδυνο του εκτροπισμού. Γιατί το λέμε πάντα, οι Τούρκοι έχουν κάποιο στόχο, ο οποίος ήταν πάντα μεγάλος στόχος τους, αλλά διακηρυγμένος από το 1920. Στη μεγάλη εχθροσυνέλευση της Άγκυρας που έκαναν, τον είπαν όρκο μάλιστα της ορκονομικών τότε, είπαν ανάκτηση της Κύπρου, να ξαναπάνω πίσω την Κύπρο. Την είχαν από το 1570 μέχρι το 1878, ήταν τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας η Κύπρος. Αναγκάστηκαν το 1878 να την παραχωρήσουν στην Αγγλία, αλλά δεν το συγχωρήσαν στον εαυτό τους αυτό το πράγμα. Και έβαλαν στόχο να ξαναπάρουν την Κύπρο. Το 1920 λοιπόν έβαλαν αυτό το στόχο. Και έκτοτε παραμένει ο στόχος. Μάλιστα, όταν ξεκίνησε ο απελευθερωτικός μας αγώνας το 1955, επειδή ένιωσαν ότι κινδυνεύει ο στόχος τους να μην υλοποιηθεί, ο αγώνας έγινε για την ένωση με την Ελλάδα, ανέθεσε με τότε η κυβέρνηση σε έναν από τους πολιτευτές τους, τον λεγόμενο Μιχατερή, να κάνει έναν οδικό χάρτη πώς θα ανακτήσουν την Κύπρο. Και είχαμε ένα χάρτη με 6 σημεία, τα οποία όταν υλοποιούνταν, η Κύπρος θα γινόταν τουρκική ξανά. Δεν θέλω να σας φοβήσω, αλλά τα 5 από τα σημεία έχουν υλοποιηθεί μέχρι σήμερα. Και αν υπάρχουν ένας ελληνισμός στην Κύπρο και θέλουμε να πιστεύουμε και πιστεύουμε ότι θα αποτρέψουμε τον εκτουρκισμό της Κύπρου, είναι γιατί το έκτο ακόμα σημείο δεν υλοποιήθηκε και θα αρχίσουμε να υλοποιηθεί καμιά φορά. Έτσι, μικροχαθήσα λέω ότι το πρώτο σημείο που έβαλαν γινόταν ο αγώνας μας για την ένωση με την Ελλάδα, ήταν να αποτραπεί πάση θυσία η απόδοση της Κύπρου στην Ελλάδα. Και το πέτυχαν. Με την Αγγλία ήταν πάντα ο ρόλος της ανθεληνικός.
Βάλε το ξανά. Πέτυχα όμως πέραμε το θετικό στην Ελλάδα. Μας έδωσε μια ψηλωμένη εξαρτησία. Παρόλο που ο αγώνας μας είχε πετύχει. Το δεύτερο σημείο ήταν να αποκτήσει η Τουρκία νόμιμα δικαιώματα. Είχε εντωμεταξύ μεσολαβήσει και η συνθήκη της Λοζάνης το 1923, με τα οποία η Τουρκία απεμπόλησε κάθε δικαιώματα της. Με τις συνθήκες εγκαθίδρυσης του κράτους μας, απέκτησε το δικαίωμα να είναι εγκύτρια δύναμη και να έχει μάλιστα και κάποιο στρατόν εδώ, την τουρκική δυναμική. Ύστερα ζητούσαν το τρίτο σημείο τους Τουρκοκύπριους που ήταν διάσπαρτοι σε όλη την Κύπρο. Υπήρχε σπίτι Έλληνα και σπίτι Τούρκου. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα, είχαμε συνεργασία. Να τους μαζέψουν σε φύλακες, σε μεγάλες πόλεις, σε μεγάλα χωριά, ώστε να αποκτήσουν δομή κράτους, να μην υπακούν στο νόμιμο κράτος. Τους μάζεψαν αυτό το πράγμα, το έκαναν το 1963 με την τουρκοκρατία. Τους Τουρκοκύπριους τους μάζεψαν στην τουρκική συνοικία της Λευκοσίας, της Αμμοχώστου, της Λάρνακας, της Πάφου, της Λεμεσού, και έτσι δεν υπάρχουν στο κράτος. Το τέταρτο ήταν να θεραπεύσουν, έτσι έλεγε το σχέδιο, την αριθμητική μειονεξία τους. Ήταν το 18% και είμαστε το 82%. Από το 1974 που έκαναν την εισβολή, κουβαλούσαν 900 επίκους. Και είναι όταν μαλώσουν μεταξύ τους, όταν έχουν κάποιες διαφορές μεταξύ τους οι Τουρκοί, ανακοινώνουν και τον αριθμό. Ενώ είναι παράνομα, ενώ είναι έγκλημα πολέμου ο επικισμός, όταν έχουμε μεταξύ τους διαφορές, που ανακοινώνουν τον αριθμό. Πριν λίγους μήνες, 2 μήνες περίπου, ανακοίνωσαν ότι αποκάλυψαν οι Τουρκοί ότι είναι 1 εκατομμύριο οι Έλληνες. Δηλαδή περισσότεροι από εμάς. Παράνομοι βέβαια. Αλλά το νόμιμο και το παράνομο στέκει στην αναγνώριση από τα ξένα κράτη. Αν τα συμφέροντα των ξένων κρατών είναι τέτοια που θα συμπλέουν με την Τουρκία, τότε θα πούν να μην αναγνωρίσουμε αυτούς τους ανθρώπους ως νόμιμους κατοίκους της Κύπρου. Και τότε, αν το καταφέρει αυτή η Τουρκία, θα ζητήσει δημοψήφισμα, ενιαίο κράτος, και αυτοί περισσότεροι θα είναι Τούρκοι, θα ψηφίσουν ένωση με την Τουρκία. Είναι τρόπος που είπε ο Κατερίνο ανάκτησης της Κύπρου. Το πέτυχαν αυτό το πράγμα στην Αλεξανδρέτα. Η Αλεξανδρέτα ήταν επαρχία της Συρίας και το 1908 κατοικούσαν εκεί 2,5 εκατομμύρια Άραβες και 8.000 Τούρκοι. Τότε ήταν απικία της Γαλλίας η Συρία και η Γαλλία μαζί με την Αγγλία που είχαν άλλες κτήσεις εκεί έβλεπαν ότι έρχεται ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, ήθελαν την Τουρκία με το μέρος τους και της ανέθεσαν έναν εποπτικολόγο πάνω σε αυτή την επαρχία. Σε 30 χρόνια, το 1939, κατάφερε η Τουρκία να διώξει τους Άραβες, να φέρει έπικους Τούρκους, αλλίωσε τον δημογραφικό χαρακτήρα της περιοχής, ζήτησε και πέτυχε δημοψήφισμα από την τότε κοινωνία των εθνών, που ήταν κάτι σαν τα Ηνωμένα Έθνη σήμερα. Και αφού πέτυχε δημοψήφισμα, οι παραπάνω ήταν Τούρκοι, πέτυχε την ένωση της Αλεξανδρέτας με την Τουρκία. Σήμερα η Αλεξανδρέτα είναι επαρχία της Τουρκίας. Κάτι τέτοιο θα επιδιώξει και σε εμάς. Ξέρετε όλη την Αντιόχεια, την Πατριαρχία Αντιοχίας. Η Αντιόχεια είναι στην Αλεξανδρέτα. Βέβαια το Πατριαρχείο έχει μετακομίσει στην Δαμασκόνη. Το πέμπτο σημείο ήταν να αποκτήσουν τον στρατιωτικό έλεγχο της περιοχής, να έχουν πολεμική υπεροπλία. Σήμερα έχουν 40.400 κατεχόμενα, 400 άρματα μάχης, τα πλοία τους αλωνίζουν στην ΑΟΣ μας, τα αεροπλάνα τους παραβιάζουν και τον ενέργο χώρο το δικό μας και της Ελλάδας. Αμφιβάλλει κανένας ότι έχουμε στρατιωτικό έλεγχο. Κανένας. Το έκτο σημείο που δεν το πέτυχαν είναι να έχουν και τον πολιτικό έλεγχο. Την διαχείριση της Κυπριακής Δημοκρατίας
του μόνου αναγνωρισμένου κράτους πάνω στο νησί την έχουμε εμείς. Προσπάθησε να τον καταργήσουν αυτόν τον έλεγχο, να διαλύσουν το κράτος το 1963 όταν έκαναν την τουρκική ανταρσία. Γι' αυτό και απέσυρα τους υπουργούς από την κυβέρνηση, τους βουλευτές από την Βουλή, τους δημόσιους υπαλλήλους από το κυβερνητικό μηχανισμό, τους απέσυραν οι Τούρκοι, πιστεύοντας ότι θα διαλύσουν το κράτος. Τότε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, που ήταν πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, το πορτρέτο του είναι εδώ του Αρχιεπίσκοπου Μακαρίου, με μια συντονισμένη προσπάθεια των υπουργών του, ιδιαίτερα του Υπουργού Εξωτερικών του Σπύρου Κυπριανού, πέτυχαν από τα Ηνωμένα Έθνη να αναγνωρίσουν την κυβέρνηση Μακαρίου και μετά την αποχώρηση των Τούρκων ως την νόμιμη κυβέρνηση της Κύπρου. Και έτσι παραμένει αναγνωρισμένη διεθνώς η κυβέρνηση της Κύπρου, που τη διαχειριζόμαστε εμείς τώρα, έστω και αν είχαμε υποστεί την εισβολή. Όσον αδύναμοι και να είμαστε, αφού είμαστε κράτος, σε μια δύσκολη περίστασή μας, συγκαλούμε το Συμβούλιο Ασφαλείας. Συγκαλούμε τη Γενική Συνέλευση των Εθνών. Απευθυνόμαστε στην Ευρώπη. Αν δεν είχαμε κράτος, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε στο έλεος της Τουρκίας. Γι' αυτό και η Τουρκία κάθε λίγο που γίνονται συνομιλίες, βάλει ως πρώτον όρο της να διαλυθεί και μια δημοκρατία. Να κάνουμε έναν κράτος εξυπαρχής. Αν το κάνουμε αυτό, την επομένη, οι Τούρκοι θα δημιουργήσουν ένα πρόβλημα. Ως κοινότητα που θα είμαστε εντός και ως κράτος, τότε δεν θα μπορούμε να απευθυνθούμε ούτε στα Ηνωμένα Έθνη, ούτε σε κανένα άλλο διεθνή οργανισμό και θα είμαστε στο έλεος της Τουρκίας. Θα επικρατήσει συχνά σε λίγο ο εκτουρκισμός του τόπου. Γι' αυτό και προσπαθούμε ο αγώνας μας να είναι τέτοιος ώστε να διατηρήσουμε πρώτα την Κυπριακή Δημοκρατία, να αναπτύξουμε την άμυνα μας, να έχουμε μια κοινή αντιμετώπιση του τουρκικού επεκτατισμού με την Ελλάδα, να αναπτύξουμε συμμαχίες με τους γύρω λαούς, των οποίων τα συμφέροντα συμπλέουν τα δικά μας, και να κρατηθούμε μέχρι τη στιγμή που οι συνθήκες θα διαμορφωθούν τέτοιες που μας επιτρέψουν την απελευθέρωση του τόπου. Δεν θα σταματήσουμε να προσπαθούμε για αυτή την απελευθέρωση. Η προσοχή μας είναι κοντά σας. Γι' αυτό και ζητούμε την βοήθεια. Ευλογείτε μακαριότατε. Ευχαριστώ πολύ. της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας. Θα μας ανοίξεις λίγο να προσθέσεις ο Σιμελιώτος. Θα μας πείτε κάτι εσείς? Όχι. Όχι. Εσείς είστε Χρήστο, άνοιξε και να μας πεις. Τότε με τέτοιο τρόπο διαμορφωμένο σεβασμιότατε, όπως είναι οι εικόνες στον Άγιο Νεόφυτο στην Πάφο. Έτσι. Διότι ο Αρχιεπίσκοπος είχε αυτή την ιδέα ο ναός να μην έχει κολόνες μέσα στη μέση για να υπάρχει ορατότητα από παντού. Βλέπετε τον παλαιό καθεδρικό ναό, τον Άγιο Ιωάννη, με την ιστορία του, έτσι. Για τις μεγάλες τελετές δεν μας χωρούσε. Εφρονήσεις, επίσημες επισκέψεις, δοξολογίες, 25 Μαρτίου, 28 Οκτωβρίου, 1η Απριλίου, εκδηλώσεις των μαθητών, των πολιτικών, εκδηλώσεις δηλαδή όταν έχουμε κάποιο ξένο, μια μεγάλη κηδεία, πρέπει να πάμε στην Παλουριώτισσα, ας πούμε. Ενώ τώρα ο χώρος εδώ προσφέρεται. Ελάτε σε βαθμό.
Καινούργια και τώρα εδώ δεξιά φτιάξαμε την πλατεία Ελευθερίας. Στήχησε 16 εκατομμύρια ευρώ αυτή η πλατεία. Είναι ένας προμαχώνας και το σχέδιο μας το έδωσε η Ζάχα Χαγίτ, μια διάσημη αρχιτέκτον από το Ιράκ, ζούσε στην Αγγλία, αλλά πέθανε πριν τελειώσει η πλατεία. Αλλά πήρε 8 εκατομμύρια για το σχέδιο. Αμήν. Όλοι μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια Ιησούς ονόματος. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε της αμαρτίας ημών, δέσποτας εις χώρας της κοινωνίας ημών. Άγιε επίσκεψε εγγυίας της αγίας ημών, εν επί του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχια εις τους αιώνας των αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ορθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου, όσο τον και της γης. Τον άρτον ημών των εμπειρούς, τόσο και σήμερα, διάθεση μη το αφήματα ημών. Όσοι και εμείς αφήνουμε στους φιλέτες ημών, και εμείς ενέξεις ημάς της πειρασμών, αλλά ρίσε εμάς από του πονηρού. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είναι και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Με τα πνεύματα δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου δεν ανάπαυσω, φυλάσσουν αυτά στη μακαρή ζωή, παράσχη φιλάνθρωπε, στην κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατάβασης άδειε, και δίνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός, και τας ψυχάς των δούλων σου ανάψω, και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, και δόνος πασοσχήσασα, πρέσβευε υπερπελευθύνε και συγχωρηθήνε, τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός και το Μέγα Ελεός του μετάσσον πάψον και ελέησον. Και τη δόγμα τη παραμακαριάς μνήμης και νέων πάψον της γόντων και μετά των δούλων του Θεού, τον υπέρ της πίστος και της πατρίδος ευκλαίως αγωνισαμένου και εδόξους απαγωνιστέντων και περισσότερων αγωνιστών και το Εθνικό Περιοδικό Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59 για την ελευθερία της Κύπρου, Ανδρέου Μιχαήλ Ιακώβου, Ανδρέου Χαριλάου Στυλιανού, Μιχαήλ Ανδρέου, Ευαγόρα Μάρκου, Γρηγορίου Στυλιανού και Κυριάκου, και υπέρ τους χωρεθήν αυτής πάμπλη μέλημα ακουσιόνται και ακούσιον. Και ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξεως αυτόν βέβαια και να πάμε τα ελέη του Θεού του Βασιλεία των Ουρανών και άψημα ποιον παρακολουθούν το θάνατο Βασιλεία και Θεού μόνο της όμεθα του Κυρίου Δεϊσόν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσα κόσμο του θάνατο καταπατήσει διάβολο καταργήσει και ζωή του κόσμου του δοσάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυση και το ψυχάς τον υπέρ της πίστος και της πατρίδος ευκλαίως αγωνισαμένου και εδόξου προσόντων και απαγωνιστέντων αγωνιστών και του Εθνικού Περιοδικού Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59 την ελευθερία της Κύπρου, Ανδρέου Μιχαήλ Ιακώβου, Ανδρέου Χαριλάου Στέλιου, Μιχαήλ Ανδρέου Ευαγόρα, Μάρκου Γρηγορίου Στυλιανού και Κυριάκου, εν τόπου κοινό, εν τόπου χλωρό, εν τόπου ανοψύξεως, έντα πέντορο δίλη και στεναγός. Πάνα Μάρκος, Παρθένα λόγω Ιέργου Ιδιανίας, οπουδού και φιλάνθρωπος του κόσμου. Σιγά μόνο στο όνομα και υπάρξει δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αγώνα και νόμο σου αλήθεια. Κύριε ελέησον. Ότι εσύ η Ανάσταση, ζωή και η μακαρία ανάπαυσης πάντων των υπέρ της πίστεως και πατρίδος ευκλαίως αγωνισαμένων και εδόξου αγωνιστών και περισσότερων αγωνιστών για τον Εθνικό Απελευθερωτικό Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59 την ελευθερία της Κύπρου,
Ανδρέου Μιχαήλ Ιακώβ, Ανδρέου Χωριλάου Στέλιου, Μιχαήλ Ανδρέου Ευαγόρα Μάρκου Γρηγορίου Σπηλιανού Κυριάκου, σε Θεός ημών και στις διδόξαν να παίρνουμε στον Πανάκου του Πατρί και του Παναγίου και αγαθό της οποίας του Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία που με διάμετρα η τύχη, απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά. Μέσα είναι οι τουρκικές οι σημαίες. Ναι. Βλέπετε πόσα αυτοκίνητα έρχονται και πόσα πάνε. Τώρα είναι και πολλοί με άδεια. Αν πάνε να δουν τους στόχους τους. Έχουμε και αυτούς που βάζουν βενζίνη, αλλά η βενζίνη τους δεν είναι καλή. Όσοι έχουν πετρέλαιο αυτοκίνητα, τουλάχιστον βάλω τις φωτογραφίες τους και έχει και καντιλάκι αναμένο. Ευχαριστώ.
Φιλάνθρωπε, για κάταψη σου Κύριε, όπου πάντες οι άγγοι σου αναπαύονται ανάπαυτον. Και στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος, σαν Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών καταβάσισάδη και τα σωδυναζή σας, τον πεπαιδημένον αυτός και τα ψυχά των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, την Ιεραγή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεώνας ράκτος και ίσασα, πρέζονται υπέρ τους ότι είναι τα ψυχά των δούλων σου. Ελέησον ημάς τους και το μέγα ελέος του μεθάς του πάσχου και ελέησον και τη δεόν μας και μαρκερίας μνήμης και αναπαύσαν ψυχών του και μηδέν του δούλου του περί περτισφύης σας και της πατρίδας και χωρισαμένων Κύριε Κούρες Πασόντων και αν τους συγχωρήνει εκκόητος και να το 44 υπέρχε και απλίες ελευθερίες πατέρων και αδελφών ημών Ελλαδιτών και Κυπρίων Χριστέως Θεός ημών και στην δόξα να αναβαίνουν στις θάνατος του Πατέρ και το Παναγία Διαβός ο οποίος πνεύματι και υπέσχορες την αυτοσπάμπλη με έλλειμμα εκκλησιών δεκιάς του ότι εσύ ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός του Λουφάντο καταπατήσει το διάβολο καταργήσει και ζωή του κόσμου του Βουρσάνου το φως Κύριε ανάγωγος των ταξιάς των προμηθευτέντων δούλων στον τόπο κοινών, τόπο χλωρών, τόπο αναψύξεως, σαν σαφές ζωής πάνω μάτι παρασκευστός ένα λόγο η έργο υγιεινής και του πλάμπου του Χριστός υπόλοιπος όσο μικρούς υπάρχει η εκπαίσθηση στην βιοσύνη στον αιώνα και ονόμως αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμε, ότι εσύ ανάσου και μακάρι ανάπως του προηγούμενου δευτέντων δούλους του Θεός ημών και στην δόξα να πέβουν στον άλλο στον Πατρί και τον Παναγίου και Αγδός και ο Θεός πνεύμα την νίκαια και στον αιώνα των αιώνων. Αιωνίες η μνήμα του μακάρις και εμείς και Αιωνίες η μνήμα του μακάρις και εμείς και Πατέρ και Ευθυμών. Αιωνίες η μνήμα του μακάρις και εμείς και Πατέρ και Ευθυμών. Αιωνία αυτόν Μακάρι
Thank you.
Ευχαριστώ.